Λοιπόν, συνεχίζουμε με τις τραγωδίες όμως και πάμε στην Κρήτη. Πάμε να βρούμε τον Μάριο Διονέλη, να δούμε τι συνέβη σε αυτό το ξενοδοχείο. Στην Αγία Φωτιά. Στην Αγία Φωτιά. Όπου ένας βράχος στο κεφάλι των ανθρώπων με νεκρούς. Γεια σας. Όπως ξέρετε από τα ξημερώματα χθες, από τα ξημερώματα της Κυριακής, έχουμε εδώ μια τραγωδία με μια γυναίκα νεκρή, 47 ετών, από την Σλοβενία, μια τουρίστρια, η οποία κοιμόταν μέσα στο ενοικιαζόμενο διαμέρισμα που βλέπετε πίσω μου, όταν ξαφνικά ο βράχος που βρισκόταν από πάνω αποκολλήθηκε και έπεσε συνθλίβοντας κυριολεκτικά όλο το διαμέρισμα στο οποίο έμενε η ίδια μαζί με τον 8χρονο γιο της, ο οποίος επίσης τραυματίστηκε στα πόδια με κατάγματα, αλλά ευτυχώς το παιδί είναι εκτός κινδύνου, και ο σύζυγός της που για καλή τους τύχη ο πατέρας και ο γιος βρίσκονταν σε άλλο δωμάτιο, δεν είχαν ακόμα πάει να κοιμηθούν και δεν τους βρήκε και αυτούς το κακό. Η επόμενη μέρα έχει φυσικά τον απολογισμό και τα ερωτήματα για το τι θα μπορούσε να είχε γίνει διαφορετικά, τι θα μπορούσε να είχε προβλεφθεί, και θα σας έλεγα όχι μόνο σε αυτή την περιοχή, συνολικά στο νότιο κομμάτι της Κρήτης, θα σας έλεγα συνολικά στις τουριστικές περιοχές, δεν είναι το μοναδικό κατάλημα που βρίσκεται στους πρόποδες λόφων και με βράχους να κρέμονται από πάνω. Ήδη και στην περιοχή που βρισκόμαστε, αν δείτε περιμετρικά, υπάρχουν αντίστοιχα διαμερίσματα, αντίστοιχες εικόνες με βράχους να κρέμονται πάνω από τα σπίτια, πάνω από τους δρόμους. Θα μου πείτε, περιμένεις ίσως μόνο πότε θα γίνει το κακό. Εδώ πάντως έχει ξεκινήσει μια διαδικασία. Χθες τουλάχιστον ήταν κάποιοι μηχανικοί και γεωλόγοι εδώ από την περιφέρεια Κρήτης να δούνε καταρχάς πώς θα απομακρυνθούν τα υπόλοιπα κομμάτια του βράχου. Σωστά. Και αυτό που σας δείχνει τώρα ο Νίκος ο Σαράντος είναι ένας βράχος που από κάτω υπάρχουν σπίτια. Μάλιστα, ένα κομμάτι στη βάση του, αν παρατηρήσετε, είχε φύγει πριν από αρκετά χρόνια. Σωστό. Και επίσης είχαμε πολύ σοβαρές ζημιές. Ευτυχώς εκεί χωρίς θύματα. Εδώ στο σημείο που βρισκόμαστε, τα κομμάτια που είναι πίσω μου στον βράχο, είναι δεδομένο ότι κάποια στιγμή με μια επόμενη βροχή, με έναν μικρό σεισμό, θα φύγουν και θα καταπέσουν και αυτά. Και τώρα πρέπει να ξεκινήσει μια διαδικασία ώστε μάλλον να θρηματιστούν από ό,τι μας λένε, με εναερίτες που πρέπει να ανέβουν και να κάνουν μια και πολύ να απομακρυνθούν δουλειά, με κάποιο τρόπο, βεβαίως. Μάρια, μείνε μαζί μας. Χωρίς να πέσουν στη... Σωστό. Μείνε μαζί μας και πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Γιώργο Βαρδάκη, είναι ο πρόεδρος των ξενοδόχων της Ιεράπετρας. Γεια σας κύριε πρόεδρε, καλημέρα και σε εσάς. Γεια σας κύριε πρόεδρε. Γεια σας, καλημέρα σας. Λοιπόν, είναι μεγάλο το πρόβλημα στα νότια της Κρήτης όπως ακούσαμε και τον Μάριο? Το πρόβλημα δεν είναι μεγάλο, είναι ένα πρόβλημα που έτυχε τώρα. Όταν έχει ένα τραγικό γεγονός όπως ο θάνατος ενός ανθρώπου, προφανώς εστιάζεσαι σε αυτό. Τώρα, αν πάμε στο πώς λειτουργεί η γεωλογία της νότιας Κρήτης, εντάξει, εκεί πάμε αλλού μετά. Υπάρχουν άλλα σημεία τα οποία είναι επικίνδυνα? Γενικά όπου υπάρχουν έτσι βραχώδη πρανή, πάντα υπάρχει ο κίνδυνος της επικινδυνότητας. Αν σε άλλα σημεία είναι μεγαλύτερος, σε άλλα μικρότερος. Στο συγκεκριμένο σημείο, μέχρι πριν κάποιο καιρό, κανείς δεν πίστευε ότι θα υπάρχει κάποια κατολίσθηση. Και μιλάω γιατί η Αγία Φωτιά είναι ένας πολύ γνωστός τουριστικός προορισμός στην περιοχή της Ιεράπετρας. Παρουσιαζόταν πάντα ένα πρόβλημα στο άλλο Πρανές, όμως το απέναντι, στο δυτικό Πρανές, με τον περίφημο βράχο της Αγίας Φωτιάς που πριν από 10 χρόνια είχε δώσει κάτι μικροκατολισθήσεις, και τότε η περιφέρεια είχε κάνει τις αντίστοιχες μελέτες, είχε βάλει κάποια μέτρα προστασίας. Αλλά στο τμήμα που έγινε η κατολίσθηση τώρα, που είναι στην ανατολική πλευρά, όπου είναι και άλλη γεωλογία από ό,τι φαίνεται έτσι με το μάτι, ποτέ δεν είχε παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα. Ναι. Εσχάτως όμως είχαμε καταρακτώδεις βροχές. Υπήρξαν προβλήματα, είχαμε 2 νεκρούς στην Κρήτη. Από εκεί και μετά υπάρχει κάποιος έλεγχος? Υπάρχει κάποια επισήμανση ότι εδώ είναι επικίνδυνο το σημείο, πιο κάτω είναι ακόμη επικίνδυνο, πιο επικίνδυνο το σημείο, ώστε να ληφθούν τα απαραίτητα μέτρα, είτε από τις υπηρεσίες είτε και από εσάς προς τις υπηρεσίες? Κοιτάξτε να δείτε, για να υπάρχει κάποια επισήμανση, κάποια σήμανση, πρέπει να ψάξουμε να δούμε όλη την Κρήτη ή, εν πάση περιπτώσει, όλα τα μέρη της Ελλάδας που έχουμε έντονα καιρικά φαινόμενα. Ωραία. Στο συγκεκριμένο σημείο ποτέ δεν έχει παρουσιαστεί κάτι. Γιατί να υπάρχει λοιπόν επισήμανση? Άρα δεν θα μπορούσε να προβλεφθεί μια κατολίσθηση? Γιατί ήταν ένας βράχος που κρεμόταν, πάνω από ένα οίκημα, κύριε πρόεδρε. Δεν ήταν ένας βράχος που κρεμόταν πάνω από ένα οίκημα. Είναι μια παγιωμένη κατάσταση με αρκετούς βράχους που υπάρχουν στην περιοχή. Το οίκημα είναι εξής, 40 χρόνια. Ποτέ δεν είχε αναφερθεί έστω και μικροκατολίσθηση στο συγκεκριμένο Πρανές. Μάλιστα.
Και βεβαίως να το συμπληρώσω για να μην έτσι, φανεί λίγο αναδοκόρυφο, δεν είναι η πρώτη φορά που έχουμε έντονα καιρικά φαινόμενα. Έντονα καιρικά φαινόμενα, ειδικά στην Νότια Κρήτη, παρουσιάζονται αρκετά χρόνια τώρα και μάλιστα πριν από καμιά δεκαπενταριά χρόνια είχαμε και αρκετές καταστροφές. Ούτε τότε υπήρχαν κατολιστήσεις στο συγκεκριμένο Πρανές, ώστε να υποψιαστεί κάποιος ότι ρε παιδιά, να δούμε τώρα τι γίνεται. Ευχαριστούμε, πρόεδρε. Να είστε καλά, κύριε πρόεδρε. Μάριε, ευχαριστούμε για σένα να είσαι καλά. Κάτι θέλει να προσθέσει ο Μάριος. Έλα, Μάριε, έλα. Τον βλέπω προβληματισμένο. Κοιτάξτε, είμαι προβληματισμένος, ειδικά και ως κάτοικος του νησιού. Τίποτα δεν θα γίνει τελικά. Θα λήξουμε σε αυτή την περίπτωση να φύγει ο βράχος και θα συνεχίσουμε τη ζωή μας κανονικά από ό,τι φαίνεται, με τους κινδύνους που υπάρχουν. Θα φτιάχνουμε και άλλα ξενοδοχεία. Σας θυμίζω, πριν από λίγο καιρό συζητάμε αυτή την περίοδο για το Ρέθυμνο στον Παλίγκρεμνο πάνω σε ένα τεράστιο βράχο, με τους γεωλόγους επίσης να επισημαίνουν ότι υπάρχει κίνδυνος καταπτώσεων. Συζητάμε να κάνουμε ξενοδοχείο πάνω σε έναν βράχο πολύ ψηλότερο από αυτό και πολύ πιο επικίνδυνο. Γενικά, δεν υπάρχει τρόπος να ελέγξεις, ή τουλάχιστον δεν υπάρχει η θέληση, η βούληση να ελέγξεις όλα τα παράλια, όλες τις μονάδες, όλα τα τουριστικά καταλήμματα, όπως σωστά λέει ο πρόεδρος, ότι είναι 40 και περισσότερα και 50 χρόνια, αλλά ότι ο κίνδυνος είναι υπαρκτός και ότι μάλλον ο καθένας θα πρέπει να προσέχει πού πάει να μείνει, πού πάει να κάνει μπάνιο. Η παραλία που βλέπετε εδώ είναι και βραβευμένη παραλία, λέει η ταμπέλα εκεί, έτσι. Και είναι οι τελευταίες ομπρέλες, αυτά που βλέπετε οι πάσαλοι, είναι πάσαλοι που μπαίνουν ομπρέλες. Δηλαδή, αν εδώ ήμασταν τον Αύγουστο και είχε πέσει ο βράχος, κοιτάξτε πού είναι η τελευταία ομπρέλα και πού είναι ο βράχος που έφτασε. Βραβευμένη η παραλία για τα νερά της, βέβαια, Μάριε, και όχι για τους βράχους που κρέμονται από πάνω. Εντάξει, παιδιά, εντάξει, αλλά κάποιος, ποιος θα είναι αυτός που θα έρθει να πει, παιδιά, από εδώ και πέρα να την κόψουμε την παραλία, να μην ξαναμπούν ομπρέλες ή να πάτε, ας πούμε, σε άλλες περιοχές. Πρόεδρε, κάτι θέλει να σχολιάσει ο πρόεδρος για να κλείσουμε. Ναι, θέλω να σας πω το εξής, ότι ο πρώτος ο οποίος έχει πρόβλημα από τέτοιες περιπτώσεις, εδώ μιλάμε για μια συστάδα ενοικιαζομένων δωματίων και όχι για ξενοδοχείο. Ο πρώτος που έχει πρόβλημα είναι ο ιδιοκτήτης. Ποιος θέλει η ιδιοκτησία του να κινδυνεύει οποιαδήποτε στιγμή να καταστραφεί. Έχετε δίκιο. Και εν πάση περιπτώσει, και συνήθως αυτές τις μικρές μονάδες, ο ιδιοκτήτης μένει μέσα στη μονάδα. Πολλές φορές τουλάχιστον. Ποιος θέλει. Άρα, εκ των πραγμάτων, έτσι, εάν υπάρχει οποιοδήποτε βαθμός επικινδυνότητας ορατός. Πάντως, πρόεδρε, αυτό που λέει ο Μάριος, εγώ καταλαβαίνω ότι θα πρέπει να ανοίξει κάποια στιγμή ένας διάλογος και να γίνει ένας σοβαρός έλεγχος σε τέτοιες μονάδες και για τους ιδιοκτήτες. Δηλαδή, θα συμφωνούσα απολύτως με την έννοια πια ότι πλέον από τη στιγμή που βλέπουμε ότι αλλάζει ο καιρός, ότι έχουμε τακτικά έντονα καιρικά. Έχει αλλάξει δυστυχώς η εποχή. Που πιθανολογούμε ότι φταίνε για την κατολίσθηση, γιατί αν δεν βγει γεωτεχνική μελέτη που να λέει ακριβώς τι συμβαίνει, όλα αυτά που λέμε είναι εικασίες. Ναι, θα πρέπει σιγά σιγά να μπαίνουμε στη λογική, να βλέπουν περισσότερο. Ευχαριστούμε πολύ, Μάριε, και εσάς, κύριε πρόεδρε, να είστε καλά.